Voy a leer 3 poemas breves del libro Ojos de la Palabra y un saludo para los lectores de Abisinia. Este poema se llama Cuchara. Nace del verbo dar, como si el corazón tuviera mango. Está hecha de lo que le falta, nunca se guarda nada para sí. Podría medir el mundo, acunarlo, transportar su misterio, sus campanarios de agua de una orilla a la otra. Más humana que un perro, más a mano que Dios. Γεια σας από την Ελλάδα. Είμαι η Αγαθή Δημητρούκ, μεταφράστρια του Χόρχε Μποκανέρα. Κουτάλι. Γεννιέται από το ρήμα δίνω, σαν να είχε η καρδιά μανίκι. Είναι φτιαγμένο από ό,τι του λείπει. Ποτέ δεν φυλάει κάτι για τον εαυτό του. Θα μπορούσε να μετρήσει τον κόσμο, να τον ανουρίσει, να μεταφέρει το μυστήριό του, τα καμπαναριά του από νερό, από τη μια όχθη στην άλλη. Περισσότερο του χεριού από όσο ένας Θεός, πιο ανθρώπινο από όσο ένας σκύλος. Servicios del insomnio. Apilo noches cada noche, paredones de sombra donde mi sombra reza, traga un bocado, un ruido de hojas secas. Es a destajo y es de mala gana. Yo tuve otros trabajos, eso está en otra historia, ahora dedicación, la vista baja, castigo de las manos, pena. Una sobre la otra apilo noches, de barro son cuadradas. Ahora dedicación, la paga escasa, reseca es esta noche, hosca de madres muertas. Yo tuve otros empleos, eso está en otro cuerpo. Ahora dedicación, la lengua muda. Soy el que apila noches toda la santa noche, el que traslada escombros de una carta a la otra. Υπηρεσίες της αϊπνίας. Στιβάζω νύχτες κάθε νύχτα. Τείχους σκιάς, όπου η σκιά μου προσεύχεται, καταπίνει μια μπουκιά, έναν ήχο ξερόκλαδων. Είναι κατά αποκοπή και με κακή διάθεση. Εγώ είχα άλλες δουλειές, αλλά αυτό είναι σε άλλη ιστορία. Τώρα αφοσίωση, το βλέμμα κάτω. Τιμωρία των χεριών, ποινή. Τη μία πάνω στην άλλη στιβάζω τις νύχτες. Είναι από πυλό, τετράγωνες. Τώρα αφοσίωση, η αμοιβή ανεπαρκής. Είναι κατάξερη ετούτη νύχτα, σκυθροπή νεκρών μανάδων. Εγώ είχα άλλες δουλειές, αλλά αυτό είναι σε άλλο σώμα. Τώρα αφοσίωση, η γλώσσα μουγγί. Είμαι αυτός που στιφάζει νύχτες όλη την ευλογημένη νύχτα. Αυτός που μεταφέρει χαλάσματα από το ένα γράμμα στο άλλο. Engarce. La mano que lleva un niño de la mano lleva una llave, enciende un fuego al tacto, un sueño y una noche que niega la hondonada. Una en la otra se aprende a caminar, a respirar y va enlazada a un ramo. La mano que ha plantado una mano en la suya siente hundirse un aliento en el agua del día, da confianza de manos abrazadas como el lugar donde se abre lo por decir, lo por llegar, y el que conduce es conducido. La mano que lleva un niño de la mano da un cuenco y un viento en ese cuenco, y un viaje en ese viento, donde estallan banderas de colores y bestias fabulosas comparten un camino que comienza en un sitio de manos abrazadas. La mano que lleva un niño de la mano fue a la cita en un lugar de robustas memorias, donde la mano que traga saliva fue recuperada de la soledad, una en la otra.
La mano que lleva a un niño de la mano no retrocede nunca. Κρίκωμα. Το χέρι που κρατάει ένα παιδί από το χέρι, κρατάει ένα κλειδί. Ανάβει μια φωτιά με την αφή, ένα όνειρο και μια νύχτα που αρνείται τις λακκούβες. Το ένα μέσα στ' άλλο μαθαίνει το περπάτημα, την αναπνοή και προχωράει θηλυκωμένο σε ένα κλαδί. Το χέρι που φύτεψε ένα χέρι στο δικό του νιώθει να βυθίζεται μια ανάσα στο νερό της μέρας. Δείχνει εμπιστοσύνη αγκαλιασμένων χεριών, όπως ο τόπος όπου ανοίγεται αυτό που πρόκειται να υποθεί, αυτό που είναι να έρθει. Και αυτός που οδηγεί, οδηγείται. Το χέρι που κρατάει ένα παιδί από το χέρι δίνει μια χούφτα και έναν άνεμο σε αυτή τη χούφτα και ένα ταξίδι σε αυτόν τον άνεμο όπου εκρήγνονται χρωματιστές σημαίες και μυθικά ζώα μοιράζονται ένα δρόμο που αρχίζει σε ένα σημείο χεριών αγκαλιασμένων. Το χέρι που κρατάει ένα παιδί από το χέρι πήγε στη συνάντηση σε έναν τόπο με ρωμαλαίες μνήμες όπου το χέρι που καταπίνει σάλιο είχε συνέλθει από τη μοναξιά. Το ένα μέσα στ' άλλο. Το χέρι που κρατάει ένα παιδί από το χέρι ποτέ δεν κάνει πίσω. Σαλούδος Δεγρέθια. Χαιρετισμούς από την Ελλάδα.